εχθρός μου, είναι ο ίδιος ο εαυτός μου. Είναι το πρώτο και το βασικό εμπόδιο. Το ξεπερνάω σαν να ήταν ένα στίχος μπροστά μου. Τώρα είμαι έτοιμος για όλα τα εμπόδια μου. Κολοτούβες πάνω κάτω, δεξιά και αριστερά. Και επίσης στο μενού ελεύθερα τρεξίματα. Κουράση πολύ και αφοσίωση τρελή. Ξέρω μια ομάδα που τα καταφέρει. Θα σου πω όλα τα μέλη, αν δεν ξέρεις ρε μαλάκα. Παρκουρίστος παντελής επίσης κύπελη και ζάζα. Συγκεκριμένη ομάδα έχει ωραίες προτιμήσεις. Άρα τι σε πάρκους και πολλές συμπροφωνήσεις. Μην τους βρίσκεις, προβλήματα θα αντιμετωπίσεις. Μην μιλήσεις χωρίς αποδείξεις, μην τους πρίξεις. Και τσαπουκάδες στην αχτύπητη τριάδα. Μην αρχίσεις. Τα δικά τους όπλα σοβαρότητα και κόλπα δύναμη τους είναι οι θεατές. Οπότε χειροκρότημα και μπροστά για την αληθινή ρήψη κίνδυνη. Η καλύτερη στο μυαλό και σώμα είναι γρήγορη. Εγώ σαν έρωες του μουριά δεν κάνω παρτούρ. Γιατί παράξενες μου σκέψεις είναι αλλού. Γουστάρω αυτό που κάνω και δεν το παρατώ. Όπως κάνανε οι Gravity Under Control. Θέλεις κόντρα, θα την έχεις ρε εσύ. Αφού δεν ξέρεις πάρκουρ, είσαι παράξενο παιδί. Έχεις πλάψει ρε μαλάκα. Το βάσαι μωρί, Και ομάδα σου μετράει. το όνομά της GUC. Πάμε πάλι το ρεφρέν. Οπα. Τι όπα ρε φίλε. Νομίζω έχεις καταλάβει κάποια πράγματα. Όχι δεν κατάλαβα, για πες Πρέπει να μου. σου ξαναπώ δηλαδή. Ναι ρε φίλε, Πρέπει να να σου ξαναπώ. Θέλεις κόντρα, θα την έχεις ρε εσύ. Αφού δεν ξέρεις πάρκουρ, είσαι παράξενο παιδί. Έχεις πλάψει ρε μαλάκα. Το βάσαι μωρί, Και ομάδα σου μετράει. το όνομά της GUC. Ρε NTM, τελικά όντως οι GUC αξίζουνε ρε φίλε. Εγώ δεν σου τα έλεγα. Μου τα έλεγες. Αλλά δεν πειράζει ρε, σε συγχωρώ.